Yeah, I looked up, no one else could play. He was a top man and his craft. But then the time came up and he was gone with the draft. He's in the army now, of all Beverly. He's the boogie woogie bugle bar company D. They made him all bugle bars up to step. They made him run down just to the jam. He got to seem to understand. Because the next day he got went out and after the friend. Another company jumps when he was early. He's the boogie woogie bugle bar company D. Yeah, he goes the day to the bar. Hey, boogie rip, yeah, I'm gonna know. The rest of the racing guitar going with him. And the company jumps when he was early. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, πώς φαίνεται? Εντάξει. Όχι, δηλαδή δεν έχω... Κάτσε. Λοιπόν, άκου Μάκη, αγόρι μου. Πρέπει να καταλάβεις ότι εδώ ασχολιόμαστε μόνο με σημαντικά ζητήματα της αγοράς. Όπως, ας πούμε? Ας πούμε. Δηλαδή, βρίσκουμε μια πολύ ωραία παρτίδα βαζάκια με βιολογικό καλαμπόκι. Εμείς τι κάνουμε? Τι κάνουμε εμείς? Αγοράζουμε 10.000 τεμάχια και τα πετάμε στην αγορά. Όπως για παράδειγμα με τα αυτοκίνητα από την Ινδία, ένα πράγμα, ας πούμε. Τώρα με πατάς πάλι στον κάλο, δεν πειράζει. Θα σπατάω στον κάλο γιατί τα λεφτά μου σκέφτομαι που δεν τα έχω πάρει πίσω ακόμα. Άκου ένα σπουλάκι μου. Πρέπει να καταλάβεις ότι στο εμπόριο και οι πιο εμπνευσμένες κινήσεις μερικές φορές αποτυγχάνουν. Ναι, αλλά αυτή με τα αυτοκίνητα θα πετύχει, έτσι, γιατί έχουμε ρίξει τα λεφτά μου εκεί πέρα όλα. Τώρα, συγγνώμη, τώρα τι μου λες? Δεν έχεις εμπιστοσύνη δηλαδή στο μένιο? Εγώ δεν έχω καταλάβει γιατί θα πρέπει εμείς να έχουμε εμπιστοσύνη στον κύριο από εδώ, μπαμπά. Άστα, Σιμάκη, άστα. Εδώ μέσα δεν μπαίνει όποιος να είναι, φιλαράκο. Για να επιβιώσεις αυτή την εταιρεία, πρέπει να έχεις αυτό το κάτι από το οποίο είναι φτιαγμένο η οικογένειά μας. Το έχεις? Πίσω ρωτάω. Δεν το έχεις. Μα βέβαια τώρα τι τον ρωτάς να πω? Δεν τον βλέπεις? Φυσικά και το έχει το παλικάρι μας. Το έχω εγώ. Μάκη, γέ μου, πρέπει να αισθάνεσαι πολύ περήφανος που είσαι ενεργός τέλεχος εταιρείας με ΑΣΑΕ εισαγωγές-εξαγωγές. Με ΑΣΑΕ? Με ΑΣΑΕ. Με από το Μένιος, ΑΣ από το Ασημάκης και ΑΕ από... Το ΑΕ μπορείς να καταλάβεις και μόνος από την... Δεν είσαι βλάκας. Ανώνυμος εταιρεία είναι, αλλά δεν το έχω εξηγήσει ακόμα για να μην τον μπλέξω περισσότερο. Με ΑΣΑΕ εισαγωγές-εξαγωγές, ομιλείτε παρακαλώ. Όχι, κύριε, μου πήρατε στο τμήμα των εισαγωγών. Μισό λεπτό να σας συνδέσω με τις εξαγωγές. Τμήμα εξαγωγών λέγεται παρακαλώ. Όχι, ο κύριος Ασημάκης Τράμπαλης αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ένα πολύ σημαντικό meeting με τους κύριους Κόκαλη, Βαρδινογιάννη και Βιενόπουλο. Μισό λεπτό να δω αν μπορώ να τον διακόψω για να σας μιλήσει. Εντάξει, να σου πω, εμείς θα σας αφήσουμε το παιδί να δουλέψει. Πάμε το μεταξύ να σου κάνουμε μια μίνι ξενάγηση. Έλα. Ασημάκης Τράμπαλης λέγεται παρακαλώ. Έλα βρε Πέπε μου. Πού σε βρε ψυχή? Λοιπόν, βάλει και 2.500 ευρώ ακόμα για τα σκηνικά. Πολλά είναι. Σκάσε και γράφε, παιδάκι μου, πολλά είναι. Δίκιο έχει και τουλά. Πολλά είναι. Αν η παράσταση βγει φτηνιάρικη, τότε θα εκτεθούμε όλοι. Έτσι, μπράβο, πες τα ρε Χριστίνα, και θα ήθελα, αν γίνεται, για τον πρωταγωνιστικό ρόλο να προσεγγίζαμε τον κύριο Γρηγόρη Βαλτινό. Αχ, ναι, πολύ μου αρέσει αυτός. Είναι και ποιοτικός. Στο Καθημερινό δεν έπαιζε. Πώς πάμε? Ετοιμαζόμαστε? Όσο μπορούμε. Τι κάνετε, Δεσποινή Στράμπαλη? Ούτε σήμερα θα μου μιλήσετε. Λοιπόν, παιδιά, αν δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε, εγώ πρέπει να φύγω γιατί άρχισε να μυρίζει πολύ περίεργα εδώ μέσα. Όχι, Χριστίνα, μισό λεπτό, περίμενε. Χριστίνα, πρέπει να μιλήσουμε για τους φωτισμούς. Μανώ, πρέπει να... Αυτό δεν θα τα αφήσω να περάσει έτσι. Αυτή η παράσταση θα μας φάει το μπάτζετ. Χριστίνα! Καλέ, πού πάτε? Για τη βιβλιοθήκη θα μιλήσουμε. Συγγνώμη. Ωραία. Ω, κυρία Λαμπρινή μου. Σκάσε, αγάπη μου. Δεν θέλω να καταλάβει η κόρη μου ότι είμαι εδώ. Θα μου λέει μετά ότι ανακατεύομαι και όταν μου το λέει αυτό ανακατεύομαι. Τι γίνεται? Τι να γίνεται? Από ήττα σε είδα το πας. Ούτε ο Νεοφώτης στο Ατρόμητος του Περιστερίου δεν έχει φάει τόσες ήττες. Αφού δεν θέλει ούτε να μου μιλάει, θα το βλέπετε. Και εμείς τι θα κάνουμε? Θα τα παρατήσουμε και θα την αφήσουμε να παντρευτεί του μονάντερο? Δεν ξέρω. Και απαντώ, όχι! Δεν θα την αφήσουμε. Ωραία. Τι προτείνετε? Αλλά θα στον καταστρέψω εγώ αυτόν και ούτε θα καταλάβει από πού του ήρθε. Όχι, τι θα κάνουμε? Έχω εγώ το σχέδιό μου, μη σε νοιάζει. Ακούς εκεί να μου θέλουν να μου ανακαινήσουν και τη Σοφίτα. Την κοιτάει τα χάλια του. Πω χάλια έγινα.
Όπως βλέπετε και μόνοι σας, το σαλόνι είναι ενωμένο με ένα μεγάλο χώρο υποδοχής. Διαθέτει και 4 υπνοδωμάτια. Έχει και σοφίτα. Και είναι και ψιλοτάβανο. Δεν τα φτιάχνουν πια έτσι στα σπίτια. Ναι. Α, και δεν μου λέτε. Με τους σεισμούς υπέστη καμιά ζημιά? Πού εδώ? Εδώ πάνω είναι βράχος. Πού να την υπέστη τη ζημιά? Τι είναι αυτά που λέτε? Ναι. Λέω μη σώσω. Φανταστείτε ότι εγώ εκείνη την ώρα ήμουνα στη τουαλέτα και δεν κατάλαβα τίποτα. Από το στραβελάκι άκουσα ότι έγινε σεισμός. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και τι πόσο ζητάτε για το σπίτι? Κοιτάξτε, η τελική τιμή τώρα δεν είναι θέμα. Θα τα βρούμε. 5 πάνω, 5 κάτω θα τα βρούμε. Και ποιο είναι το θέμα? Η προκαταβολή. Ξέρετε, μου του ζητάνε πάρα πολύ αυτό το σπίτι και θα πρέπει να πάρω μια προκαταβολή να εξασφαλιστώ κι εγώ ο καψερός. Για τι προκαταβολή μιλάμε? 700 ευρώ. 700 ευρώ? Πολλά είναι. 700 ευρώ για ολόκληρο σπίτι. Τόσο λίγα. Τότε δώστε μου 1400 να την πάρω για 2 ώρες. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Μη λέτε τίποτα, θα τα βρούμε μετά εμείς οι δυο. Είναι μια τρελή που νομίζει πως είναι κόρη μου. Παπά, τι γίνεται εδώ? Εμείς, κυρία μου, ήρθαμε για να δούμε... Κατάλαβα. Πάλι κουβάλεις τις αγοραστές για το σπίτι. Ναι, κι αν δεν πεταγόσουνα, θα το πουλούσα το σπίτι και θα ησύχαζα από όλους σας. Συγγνώμη, κυρία μου, αλλά εμείς... Όχι, εμένα με συγχωρείτε, αλλά ο μπαμπάς ξέρετε θα έχει παίξει λίγο. Αλτσχάιμερ βλέπετε είναι αυτό. Αλτσχάιμερ? Ναι, γι' αυτό όπως καταλαβαίνετε το σπίτι δεν πωλείται, περάστε. Μα εμείς το είδαμε και μας ενδιαφέρει. Μας αρέσει. Τώρα τι καταλαβαίνεις, θα με πετάξεις έξω από το σπίτι μου επειδή σ' αρέσει εσένα? Σου μιλάω ευγενικά και σου λέω το σπίτι δεν πουλιέται. Γιάγε! Πώς φαίνεται? Έχω 100.000 τέτοιες. Γιατί? Γιατί?